είναι ότι θέλουν να συνεχίσουν να μην μείνουν στην Ελλάδα. Εάν όμως και εκεί βρουν κλειστά σύνορα, τι γίνεται? Υπάρχει ένας αριθμός ανθρώπων που εγκλωβίζεται πλέον στη χώρα μας. Κοιτάξτε, η εικόνα που έχουμε εμείς δεν είναι ακριβώς αυτή. Έχουμε και πάρα πολύ κόσμο ο οποίος θέλει να επιστρέψει στην πατρίδα του. Πάρα πολλοί είναι αυτοί οι οποίοι μας ψάχνουν και μας βρίσκουν ότι θέλουν να γυρίσουν πίσω. Προς το παρόν, αυτό που θα έχουμε αποφασίσει ως πολιτεία είναι ότι θα ελέγχεται η διέλευση από τα βόρεια σύνορα, ακόμα και η κατεύθυνση αυτών των ανθρώπων προς τα βόρεια σύνορα. Η αστυνομία θα ελέγχει τις μαζικές εξόδους προς τα βόρεια σύνορα. Είναι και δέσμευση της χώρας, αλλά είναι και ανάγκη να γίνει αυτό το πράγμα. Και προς την Αλβανία, π.χ. Προς όλα τα βόρεια σύνορα. Εντάξει. Αυτό είναι αυτό που έχουμε συνεννοηθεί και με την Ευρώπη και προς το παρόν θα πρέπει να καταλάβουμε ότι υπάρχει μια de facto κατάσταση. Περνάνε οι κατεξοχήν προσφυγικοί πληθυσμοί προς την Ευρώπη. Θα πρέπει να κατανοήσουμε ότι αυτό για την Ελλάδα είναι μια σημαντική ανακούφιση. Βεβαίως παραμένουν πίσω εγκλωβισμένοι πληθυσμοί, κυρίως οικονομικών μεταναστών. Και το βάρος που εμείς θέλουμε τώρα να στρέψουμε την πολιτική είναι να ενεργοποιήσουμε διαδικασίες εθελούσεων επιστροφών καταρχήν στις πατρίδες τους, αλλά ακόμα και αναγκαστικών αν χρειαστεί. Κύριε Παπαδόπουλο, δεν έχουμε καταλάβει κάποια πράγματα. Εγώ τουλάχιστον. Αυτοί οι άνθρωποι από πού ήρθαν? Από την Τουρκία? Ήταν εδώ? Από την Τουρκία. Όχι, από την Τουρκία. Οι μετανάστες αυτοί για τους οποίους μιλάμε, από το Ιράν, όλοι αυτοί. Κατά κύριο λόγο, τώρα μπορεί να υπάρχουν ένα δύο, αλλά κατά κύριο λόγο είναι πράγματι είσοδοι από τα νησιά. Οι οποίοι προσπάθησαν να περάσουν μαζί με όλο το κύμα από την Ιδωμένη. Έχει κλείσει η Ιδωμένη 15-20 μέρες για τους μη πρόσφυγες, για τους οικοδομικούς μετανάστες. Εγκλωβίστηκαν στην περιοχή της Αττικής πλέον, δυστυχώς, γιατί δεν υπήρχε άλλη λύση για την επιστροφή τους. Επίσης, είναι όλοι μετανάστες, γιατί από το Ιράν, εμένα μου φαίνεται ότι θα μπορούσαν να είναι πάρα πολλοί πρόσφυγες. Το Ιράν έχει 40% ποσοστό αναγνωρισιμότητας ως πρόσφυγες. Δεν υπάρχουν και προσφυγικοί πληθυσμοί μέσα σε αυτούς. Να. Τα κριτήρια της επιλογής, όπως καταλαβαίνετε, όταν επιλέγονται τέτοια πολιτικά κριτήρια, γιατί πολιτικά κριτήρια επιλέχθηκαν και από τις χώρες των Δυτικών Βαλκανίων και είναι μια de facto κατάσταση που είναι η ονία αποδεκτή και από την Ευρώπη. Σαφώς έχει περιλάβει και πληθυσμούς οι οποίοι είναι προσφυγικοί. Υπάρχουν πληθυσμοί, π.χ. που επέστρεψα χθες, είδα οικογένεια από την Ιεμένη. Περιλαμβάνεται στη διαδικασία της μετεγκατάστασης. Μπορεί να μήμως να μετεγκατασταθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αλλά ο κύριος όγκος, μιλάμε για πληθυσμούς από Μαρόκο κατά κύριο λόγο, δευτερευόντως Πακιστάν, Ιράν και λοιπές εθνικότητες. Οι οποίοι παίρνουν το αεροπλάνο, δηλαδή από το Μαρόκο πάνε Τουρκία και περνάνε. Το Μαρόκο, ναι. Να. Το Μαρόκο είναι κατεξοχήν ένας πληθυσμός ο οποίος έχει ελεύθερη βίζα, μάλλον δεν έχει βίζα για την Τουρκία. Μάλιστα. Κύριε Παπαδόπουλο, είπατε ότι θα μπορούν, θέλουν μάλλον αρκετοί από αυτούς να επιστρέψουν πάλι πίσω. Το θέμα είναι ότι οι χώρες, οι κυβερνήσεις θέλουν να τους δεχτούν. Διότι ακούσαμε και τον Πρωθυπουργό προχθές, ο οποίος είπε στη συνέντευξη 50 βάλαμε, λέει, σε ένα αεροπλάνο, τους 30 μας τους γύρισαν πίσω. Είπαν ότι δεν τους δεχόμαστε. Κοιτάξτε, οι αναγκαστικές επιστροφές έχουν πρόβλημα. Πρακτικό πρόβλημα εφαρμογής. Οι χώρες, πρέπει να καταλάβουμε και εμείς και η Ευρώπη συνολικά, ότι για τις χώρες τους αυτοί, για τους οποίους για εμάς είναι κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι δεν μπορούν εύκολα να ενταχθούν στην ελληνική κοινωνία, για τις χώρες τις δικές τους είναι άνθρωποι οι οποίοι δυνητικά θα στείλουν μελλοντικά κάποιο έμβασμα πίσω στις πατρίδες, στις οικογένειές τους. Και αυτό θα πρέπει να καταλάβουμε και εμείς ως χώρα, ότι δεν είναι κάτι το οποίο είναι απευκταίο. Το γεγονός ότι αποστέλλονται εμβάσματα στις χώρες καταγωγής τους είναι κάτι το οποίο συντηρεί την οικονομία την εκεί. Και το γεγονός ότι συντηρείται η οικονομία εκεί μειώνει και τη μετανάστευση προς την Ευρώπη. Θα πρέπει να το καταλάβουμε ότι δεν είναι κάτι το οποίο είναι απευκταίο. Για τις χώρες της Αφρικής και της Ασίας η μετανάστευση είναι μια οικονομική διαδικασία ανάπτυξης. Θα πρέπει να γίνει κατανοητό. Οπότε και αυτοί δεν θέλουν να επιστρέφονται καταρχήν πληθυσμοί πίσω στις πατρίδες τους. Γι' αυτό και έχει δημιουργηθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση ο θεσμός της εθελούσιας επιστροφής. Παρέχονται κίνητρα να επιστρέψουν. Κίνητρα να επιστρέψουν σημαίνει και οικονομικά κίνητρα. Ακόμα και ο Διεθνής Οργανισμός Μετανάστευσης παρέχει και κίνητρα επανένταξης στις χώρες καταγωγής. Απλώς αυτή είναι μια πολύ χρονοβόρα διαδικασία. Το ξέρουμε και από το παρελθόν που γινόντουσαν. Δεν γίνονται μόνο τώρα. Ναι, έχει μπει σε έναρξη. Θα προτιμηθεί, θα προτεραιοποιηθεί και το βασικότερο για μας είναι να δοθεί ένα μήνυμα
στους πληθυσμούς μεταναστευτικής καταγωγής ότι δεν υπάρχει ανοιχτή δίωδος. Πρέπει να καταλάβουμε ότι το γεγονός ότι ήταν ανοιχτή η δίωδος της Ιδωμένης για όλους τους πληθυσμούς Ιωνή, αυτό το πράγμα συντηρούσε και μια αδοή εισόδου στην Ελλάδα. Από την στιγμή που άνοιξε αυτή η δίωδος της Ιδωμένης κατά τις αρχές του Ιουλίου του 2015, είχαμε και τη μεγάλη εκτόξευση των δρόμων. Ελπίζουμε ότι η μείωση, το κλείσιμο της Ιδωμένης λογικά θα οδηγήσει και σε μια μείωση των οδών στην Ελλάδα. Ωραία, άρα τώρα είναι περί τα 2.000 ανθρώπους ήρθαν στην Αθήνα, τους οποίους... Τι θα γίνει? Ποιο είναι το μέλλον τους? Εμείς δηλαδή σαν ελληνική πολιτεία τι θα κάνουμε για αυτούς? Θα εκτιμήσουμε καταρχήν το μέγεθος και το αν θα, αυτοί οι άνθρωποι επιλέχθηκαν χθες να πάνε στο Ταεκβοντό για να μην διασπαθούν σε διάφορα κέντρα, γιατί και οι δυνάμεις του Υπουργείου είναι πολύ πεπερασμένες. Πιθανόν θα χρησιμοποιηθούν και άλλα κέντρα προσωρινής φιλοξενίας τις επόμενες μέρες, προσωρινά κέντρα φιλοξενίας. Η λογική είναι ότι θα παρασκηθεί φιλοξενία προσωρινή. Η λογική είναι ότι στους ανθρώπους αυτούς θα υποθεί ότι θα πρέπει να έρθουν σε συνεργασία με τον Διεθνή Οργανισμό Μετανάστευσης για την επιστροφή στις χώρες καταγωγής τους. Ξέρουμε και καταλαβαίνουμε ότι κάποιοι, όπως λένε, θα προσπαθήσουν να επιχειρήσουν να πάνε από άλλες διόδες. Το κατανοούμε. Συνέβαινε ανέκαθεν. Θα συλλαμβάνονται αυτοί και θα τους... Θα αποτρέπεται είσοδος προς τα έξω. Εφόσον έχει παρέλθει το τριακονθήμερο διάστημα αποθεσμίας προς αναχώρηση από τη χώρα, θα εκτελούνται οι διοικητικές ενέργειες της αστυνομίας. Διοικητικές ενέργειες της αστυνομίας σημαίνει διαδικασία αναγκαστικής επιστροφής. Και αυτό σημαίνει και ένα κόστος, κύριε Παπαδόπουλε. Ένα κόστος που έχουμε ακούσει ότι πλέον αυξάνεται συνεχώς αυτό το κόστος. Εντάξει, προβλέπετε πάντως από τα ευρωπαϊκά προγράμματα τη χρηματοδότηση της διαδικασίας των επιστροφών. Προβλέπετε από τα ευρωπαϊκά προγράμματα. Υπάρχουν ακόμα τα προαναχωρησιακά κέντρα κράτησης. Άρα, έχουμε παρατηρήσει ότι οι ροές από τότε που έκλεισαν τα σύνορα στην Ιδωμένη έχουν μειωθεί των συγκεκριμένων πληθυσμών. Θα το εξετάσουμε από σήμερα και πέρα. Δυστυχώς για τα δεδομένα της περίοδου οι ροές δεν έχουν μειωθεί σημαντικά. Υπήρχε μια ανταπόκριση της Τουρκίας μετά τη σύνοδο κορυφής Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας. Τις τελευταίες μέρες πράγματι δεν ήταν σημαντική η μείωση των οδών. Θα το δούμε τις επόμενες μέρες. Θα το δούμε πραγματικά τις επόμενες μέρες πώς θα εξελιχθεί. Γιατί και εμείς ακούσαμε και το λέγαμε εδώ ότι αμέσως μετά πιάσανε, συλλάβανε, ξέρω εγώ, και μειώθηκαν κάπως οι ροές. Και χτες είδαμε πάλι τραγωδία με 12 νεκρούς. Και συμπεραίνουμε ότι οι ροές είναι πολύ μεγάλες για να υπάρχουν 12 νεκροί. Συνεχίζουν οι ροές παρά το μήνα Δεκέμβριο. Έχουμε σημαντικές ροές. Παρά την κακοκαιρία, παρόλο που οι θάλασσες είναι φορτουνισμένες, έχουν ακουστεί, κύριε Παπαδόπουλε, πράγματα τα οποία είναι τέρατα. Από την άλλη μεριά, όταν φτάνουν στις βάρκες και αρνούνται αυτοί οι άνθρωποι να μπουν σε αυτά τα σαπιοκάραβα, βγαίνουν μέχρι και όπλα. Κοιτάξτε, η λύση είναι μεγάλο επίπεδο, είναι ευρωπαϊκό επίπεδο. Την επόμενη εβδομάδα πάλι θα υπάρξει σύνοδο κορυφής στην Ευρωπαϊκή Ένωση στις 17. Υπάρχουν σχέδια για ένα νέο φιλόδοξο πρόγραμμα. Θα είναι και η Τουρκία. Δεν θα είναι η Τουρκία, νομίζω, στη σύνοδο στις 17, αλλά υπάρχουν σχέδια για ένα νέο φιλόδοξο πρόγραμμα συνεννόησης Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Τουρκία. Δεν μπορώ να πω κάτι παραπάνω. Είναι και στην Ευρωπαϊκή Ένωση έχουν συνέστηση της κατάστασης. Είμαστε σε επαφή και συνεργασία. Το κατανοώ ότι είναι μεγάλο το ζήτημα, αλλά προς το παρόν δεν νομίζω ότι έχουμε σημάδια τρομακτικής ανησυχίας. Αυτό μπορώ να πω. Η κατάσταση ελέγχεται, προσπαθούμε να την διαχειριστούμε. Το γεγονός ότι δεν θέλουμε να δημιουργήσουμε νέες εγκαταστάσεις ή καταβλισμούς σε πλατείες της Αθήνας ούτε καμίας άλλης πόλης της χώρας. Και γι' αυτό σας λέω ότι αυτή τη στιγμή το γεγονός ότι υπάρχουν πληθυσμοί μεταναστευτικής καταγωγής οι οποίοι δεν μπορούν να απορροφηθούν από την Ευρώπη και είναι πράγματι και δύσκολα εντάξιμοι στην ελληνική κοινωνία. Κατανοούμε ότι κάποιοι πληθυσμοί θα μείνουν στην ελληνική κοινωνία. Πρέπει να το καταλάβουμε αυτό. Ως Υπουργείο Μεταναστευτικής Πολιτικής θα εφαρμόσουμε πολιτικές οι οποίες θα δοθούν δυνατότητες διεξόδου αυτών των ανθρώπων ακόμα και να φτάσουν υπό περιορισμό και υπό έλεγχο και ακόμα και στην εργασία. Πρόσφατα εκδόθηκε η υπουργική απόφαση χορήγηση περιορισμένου δικαιώματος εργασίας σε όσους είναι υπό διαδικασία επιστροφής που δεν μπορεί να υλοποιηθεί από την αστυνομία. Η περίφημη υποαναβολή απομάκρυνση, εξάμεινο καθεστώς ανοχής. Δίνεται περιορισμένο δικαίωμα
εργασίας, γιατί αυτοί οι άνθρωποι κάτι θα πρέπει να κάνουν όταν δεν μπορούμε να τις επιστρέψουμε στις πατρίδες τους. Από το να καταλήξουν στη μικροεγκληματικότητα, αποδεχόμαστε και εμείς ως Υπουργείο ότι πιθανότατα τα φαινόμενα μανολάδας και παράνομης εργασίας στον αγροτικό τομέα να προσπαθήσουμε να τα ελέγξουμε μέσω άλλων πρακτικών και μεθόδων. Άρα να περιμένουμε κάποιο νομοσχέδιο να έρθει στη Βουλή. Υπάρχουν κάποιες σχέσεις και ειδικά για τους εργάτες γης, πράγματι έχουν ανακοινωθεί και από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, πράγματι υπάρχουν κάποιες σχέσεις. Και ειδικά για να ενισχυθεί και η ασφάλιση στον ΟΓΑ. Γιατί αυτή τη στιγμή υπάρχει μια τεράστια παράνομη εργασία, η οποία συντηρείται αποκλειστικά από παράνομους μετανάστες, από παράνομα διαμένοντες μετανάστες. Ναι, υπάρχουν σκέψεις. Γιατί κατανοούμε ότι κάποιοι πληθυσμοί από αυτούς θα παραμείνουν στην Ελλάδα. Δεν θέλουμε να είναι μια τεράστια μάζα η οποία δεν θα μπορεί να ενταχθεί. Τώρα υπάρχουν σκέψεις για το τι θα γίνει αν κλείσουν τα σύνορα και για τους, και για τους πρόσφυγες από Συρία, Αφγανιστάν και Ιράκ. Κοιτάξτε, τα σύνορα αυτή τη στιγμή θα πρέπει να καταλάβουμε ότι η κάθε χώρα ελέγχει τα σύνορά της. Το γεγονός ότι υπάρχει μια ανοιχτή δίωδος από την Ιδωμένη, δεν ξέρουμε αν πράγματι αυτή η ανοιχτή δίωδος θα παραμείνει ανοιχτή για πάντα, για τα επόμενα ένα ή δύο χρόνια. Μέσα από τη διαδικασία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η ΟΘΗ είναι η διαδικασία της μετεγκατάστασης των 160 ή 200.000 ανθρώπων μέσω του συστήματος. Έχει ξεκινήσει δηλαδή, μιλάμε τώρα αυτή τη στιγμή, έγινε και η δεύτερη πτήση, 260 άνθρωποι είναι τώρα υπό διαδικασία. Σταδιακά, εφόσον αναπτύσσεται και το σύστημα υποδοχής της χώρας, θα πρέπει να κατανοήσουμε ότι όλη αυτή η διαδικασία θα πρέπει να ομαλοποιηθεί. Είμαστε μέσα στις προθεσμίες, έχουμε αναλάβει κάποιες υποχρεώσεις, τα hot spots και διάφορα άλλα. Μέχρι το τέλος του έτους. Πού βρισκόμαστε? Θα υπάρξουν κάποια βήματα μέχρι το τέλος του έτους. Εντάξει, η δημιουργία 50.000 θέσεων μέχρι το τέλος του έτους, όπως καταλαβαίνουμε όλοι, είναι κάτι το οποίο πολύ δύσκολο. Ξεκίνησε ήδη η διαδικασία προκήρυξης των 20.000 θέσεων σε ενοικιαζόμενα διαμερίσματα, το οποίο θα ξεκινήσει από 1η-1η, ευελπιστούμε, από 1η-1η του 2016. Και στις άμεσες προτεραιότητες αυτή τη στιγμή είναι η υλοποίηση των κέντρων πρώτης υποδοχής, το σύστημα hotspot που λέμε, στα νησιά. Αυτή είναι η πρώτη προτεραιότητα. Και δεύτερη προτεραιότητα είναι να δοθούν ανάσες στην περιοχή της Αττικής και στην περιοχή της Θεσσαλονίκης για αυτές τις ανάγκες προσωρινής φιλοξενίας ανθρώπων. Frontex έρχεται. Ναι. Γιατί όλο αυτόν τον καιρό εμείς ήμασταν και λέγαμε να μην έρθει και τελικά έρχεται? Κοιτάξτε, η Frontex καταρχήν πρώτο πρέπει να είναι υπό τον έλεγχο της ελληνικής αστυνομίας και υπό τον έλεγχο των ελληνικών αρχών. Έτσι είναι η Frontex. Έτσι είναι πάντα η Frontex. Το θέμα είναι ότι και εμείς έχουμε και διπλωματικούς λόγους που δεν επιθυμούσαμε καταρχήν ανάπτυξη της Frontex στα βόρεια σύνορα της χώρας. Αναπτύσσεται υπό τη συνεννόηση ότι θα γίνεται έλεγχος και καταγραφή, αυτό που ακούσαμε πριν στο ρεπορτάζ ότι γίνεται αυτή τη στιγμή στην Ιδωμένη. Υπήρξαν δηλαδή σκέψεις να μην κάνει μόνο αυτή τη δουλειά η Frontex? Όχι. Είχαμε, δηλαδή, τέτοιου ενδείξεις? Δεν υπήρξαν, απλώς εμείς είχαμε τους ενδιασμούς και τις επιφυλάξεις μας ως χώρα. Αλλά πώς θα έκανε το αντίθετο, δηλαδή αντί να φυλάει να μην μπουν, θα φυλούσε για να μην βγουν? Είναι κάτι το οποίο δεν το επιθυμούμε ως χώρα, γιατί θέλουμε τον έλεγχο των συνόδων να τον έχει η χώρα. Η Frontex απέναντι σε εμάς, αυτά που έχουμε απαιτήσει εμείς, που έχουμε ζητήσει εμείς, υποχρεώσεις της? Υπάρχει μια περιορισμένη ανταπόκριση, γιατί έχουμε ζητήσει υλικό μέσα, μέσα καταγραφής, ακόμα και λεωφορεία, ενεργοποιήθηκε ακόμα και ο μηχανισμός πολιτικής προστασίας. Υπάρχει μια μικρή περιορισμένη ανταπόκριση από τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όχι στα κύρια μέσα, γιατί ζητήσαμε για ακόμα και λεωφορεία, ακόμα και ασθενοφόρα. Δεν υπάρχει, γιατί δυστυχώς και οι άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουν ανάγκες για το ίδιο ακριβώς αντικείμενο. Υπάρχει μια περιορισμένη ανταπόκριση της Frontex σε προσωπικό, κυρίως, και περιορισμένα σε υλικό και μέσα. Δηλαδή θεωρείτε, και κλείνουμε με αυτό, ότι το μπορεί να το διαχειριστεί το Υπουργείο και η ελληνική κυβέρνηση αυτό το τεράστιο θέμα που λέγεται προσφυγικό? Έχει μπει σε μια ροή. Και με τα άλλα υπουργεία. Εντάξει, ναι, σε συνεργασία. Το Υπουργείο Μεταναστευτικής Πολιτικής αυτή τη στιγμή έχει αναλάβει ένα ρόλο το οποίο είναι υπέρτερος των δυνάμεών του. Χαράζουμε την πολιτική σε συνεργασία και με συναρμόδια υπουργεία. Επειδή και επικοινωνιακά και την παλιότερα. Αστυνομία και ακόμα και την ενεργοποίηση και του στρατού, ο οποίος έχει συνδράμει σε σημαντικά σημεία της ελληνικής επικράτησης. Και θα συνεχίσει να συνδράμει. Και αυτό είναι βέβαια και σε συνδυασμό με την κάθε μέρα. Διότι όταν δεν γνωρίζεις πόσοι θα σου έρθουν κάθε μέρα,
Τι προετοιμασία να κάνεις. Όσο καλή. Όσο καλή. Μετά από τόσους μήνες γνωρίζεις. Ναι. Έχουμε μια εικόνα. Σου λέει ότι περιμένανε να μειωθούν αυτές οι ροές και τελικά δεν έχουν μειωθεί. Μάλιστα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή δύναμη. Λοιπόν, διαφημιστικό διάλειμμα.